Τα άλματα είναι μια αγαπημένη συμπεριφορά των δελφινιών στην καθημερινή της δραστηριότητα. Πραγματοποιούν άλματα είτε εδώ σε εμάς είτε έξω στη φύση για πολλούς λόγους, όπως για παιχνίδι, για διασκέδαση, για εντυπωσιασμό στο αντίστοιχο φύλλο, για να ελέγξουν απλώς τον περιβάλλον χώρο, είτε έξω στη φύση για να ενημερώσουν την ομάδα τους ότι βρήκαν το πάδι με ψάρια. Και κάπου εδώ τα δελφίνια μας, με έναν ιδιαίτερο τρόπο, όπως αυτά γνωρίζουν, θα σας αποχαιρετήσουμε. Να σας αποχαιρετήσουμε λοιπόν και εμείς. Εδώ έτσι θα παραμείνει για 2-3 λεπτά ακόμα στον χώρο. Να ρίξουμε ακόμα μια ματιά στα υπέροχα αυτά πλάσματα και να δώσουμε και ένα χειροκρότημα βέβαια στις εκπαιδευτές μας. Από τα αριστερά μας η Νατάλια, η Σάρα, ο Παναγιώτης, ο Ίγνας και ο Κωνσταντίνος. Τα δεξίνια μας στην ομάδα μας, ο Ερμής, ο Ιάσον, η Κάλια, η Φλόρη. Εδώ μπροστά σας, ο Άργας και η Γλώρια, η μικρή Σφίλτε, η Πέρλα, η Γκάμπια. Και κάποια δεξίνια που δεν συμμετείχαν όπως τα δύο μικρά μας, τα νεογέννητα τα δεξινάκια μας, η Πρέμια και ο Μπάλας. Τώρα λοιπόν που γνωρίζετε από κοντά τα δελφίνια, θέλουμε να πιστεύουμε ότι τα αγαπήσατε περισσότερο και θα θυμηθείτε λοιπόν όταν βρεθείτε ξανά σε θάλασσες, σε ακτές, να μην πετάμε σκουπίδια γιατί όλα αυτά καταλήγουν στο νερό και μετά στο στομάχι τους με τραγικές συνέπειες. Θυμηθείτε και τη βίωση του είδους και κάθε είδους που ζει στη θάλασσα εξαρτάται κατά ένα μέρος και από όλους εμάς. Αν κάποιος επιθυμεί να κάνει κάποια ερώτηση ή έχει κάποια εξειδικευμένη απορία, μπορεί να παραμείνει για λίγο ακόμα στον χώρο καθισμένος όμως παρακαλώ.